και φίλες του Άμπολα Sport, καλησπέρα σας. Η εκπομπή σε κάθε γωνιά της Αθήνας με τον Τάσο Ζαφυρίου είναι και πάλι κοντά σας. Σήμερα ήρθαμε στο γήπεδο της Βάρης για να παρακολουθήσουμε την προπόνηση του Ωκεανού Αστέρα Βάρης. Είναι η τέταρτη προπόνηση σήμερα. Μαζί μας έχουμε τον 20χρονο στόπερ της ομάδας, τον Κώστα Νταμπίζα, ο οποίος φέτος ήρθε στην ομάδα και είναι ο γιος του πρώην διεθνή άσου Νίκου Νταμπίζα. Κώστα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Τον Κώστα, μετά από αρκετό χρονικό διάστημα μπήκατε στο γήπεδο, ξεκινήσατε τις προπονήσεις. Πες μου έτσι, πώς ήταν όλο αυτό το διάστημα που δεν μπορούσες να κάνεις μια προπόνηση με την ομάδα, με τους υπόλοιπους σου συμπαίκτες? Ναι, ήταν μια πολύ δύσκολη περίοδος για όλους μας. Κάτι καταστάσεις που δεν τις έχουμε ξαναβιώσει. Δυστυχώς για λόγους υγείας έπρεπε να λείψουμε από τα γήπεδα για ένα διάστημα. Πιστεύω ο καθένας μας εδώ μέσα έκανε ό,τι μπορούσε για να κρατηθεί σε ένα επίπεδο καλό και από φυσική κατάσταση και από δύναμη. Και τώρα που ξανανοίγουμε, πιστεύω ότι όλοι είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι, υπάρχει πολύ διάθεση. Θα πατήσουμε πάνω στην καλή πορεία που κάναμε και στο καλό ξεκίνημα που κάναμε στην αρχή της σεζόν. Και θέλουμε να έχουμε τους στόχους μας έτσι, να τους πετύχουμε βασικά, μέσα από σκληρή δουλειά. Κώστα, εσύ ήθελες να ξαναρχίσουν οι προπονήσεις, οι αγώνες? Ναι, εννοείται, όλοι μας πιστεύω, όλοι οι ποδοσφαιριστές θέλαμε. Σίγουρα να τηρούμε τα πρωτόκολλα και να είμαστε όλοι όσο μπορούμε προσεκτικοί, ατομικά. Και πιστεύω είναι μια κατάσταση τώρα που έχει πάρει μια τροπή που μας ευχαριστεί όλους, που μπορούμε έτσι να ξαναπροπονούμαστε. Πώς είναι έτσι το κλίμα μεταξύ σας οι παίκτες? Έχουμε πολύ καλό κλίμα στην ομάδα. Πιστεύω ότι γνωριζόμαστε πολύ καλά. Από την αρχή της σεζόν έχουμε κάνει ένα ωραίο σύνολο. Δουλεύουμε όλοι μαζί, ο ένας για τον άλλον. Πιστεύω ότι σε αυτήν την ομάδα θα βάλουμε ας πούμε, την ομαδική επιτυχία πάνω από την ατομική. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό και δεν το συναντάς εύκολα, πιστεύω. Ξεκίνησες η πρώτη σου ομάδα, Κώστα? Η πρώτη μου ομάδα ήταν στη Λάρισα, εκεί είχα μεγαλώσει, στις ακαδημίες. Ξεκίνησα να παίζω όταν ήμουν γύρω στα 6 με 7 χρονών. Εντάξει, είναι μια ωραία πορεία πιστεύω. Είναι ευχάριστο το ποδόσφαιρο. Έτυχε να παίξω σε μια ομάδα που είχε παίξει και ο πατέρας μου έστω και στην Ακαδημία. Και ναι, είμαι πολύ ενθουσιασμένος για το τι θα μας φέρει και αυτή η σεζόν και η επόμενη. Ο πατέρας σου, ο Νίκος Νταμπίζας, τι σε συμβούλεψε? Συμβουλές σου δίνει? Ναι, πάντα να έχω το κεφάλι μου, να κρατάω το κεφάλι μου χαμηλά, δηλαδή να μην παίρνω αέρα. Μέσα από τη σκληρή δουλειά να προσπαθήσω να κερδίσω μια θέση στην ομάδα, κάτι που κατάφερα στην αρχή της σεζόν. Και να είμαι πάντα ταπεινός, αυτό μου έχει πει πάντα. Ξεκίνησες ως αμυντικός ή ο πατέρας σου είπε ότι μπορείς να είσαι καλύτερος στην άμυνα, πώς και επέλεξες τη θέση του στόπερ? Η αλήθεια είναι ότι ξεκίνησα σαν εξτρέμ μικρός, επιθετικός έπαιζα κυρίως. Εντάξει, όλοι μας μικροί θέλουμε να σκοράρουμε και το πιο σημαντικό είναι το goal. Αλλά σιγά σιγά όταν άρχισα να μεγαλώνω, είχα πάρει και απότομα ύψος σε μια ηλικία γύρω στα 12 με 13. Γύρισα σαν αμυντικό half και μετά όταν και πήγα στην Ακαδημία του Παναθηναϊκού έγινα στόπερ. Ποιους αμυντικούς, εντάξει δεν μιλάμε για τον πατέρα σου, τον Νίκο Νταμπίζα, ποιους αμυντικούς έτσι θαυμάζεις? Έχεις από τα ξένα πρωταθλήματα, ποιους έτσι έχεις ως πρότυπο? Για μένα σίγουρα από Έλληνες το Σοκράτη το Παπασταθόπουλο, 100% έχει κάνει μια πολύ σπουδαία καριέρα. Και από ξένους θα έλεγα το Σέρχιο Ράμος, πιστεύω ότι είναι ο πιο ολοκληρωμένος έτσι στόπερ στο σύγχρονο ποδόσφαιρο. Όνειρό σου είναι να κάνεις την καριέρα που έκανε και ο πατέρας σου, ο Νίκος Νταμπίζας? Δεν ξέρω αν θα είμαι τόσο καλός, αλλά σίγουρα το όνειρό μου είναι να φτάσω στο 100% των δυνατοτήτων μου. Δηλαδή να παίξω στο μέγιστο που θα μπορούσα βάσει του ταλέντου μου. Είσαι ευχαριστημένος με την επιλογή σου να έρθεις φέτος στον Ωκεανό Αστέρα Βάρης? Πώς είναι η συνεργασία σου πρώτον με τη διοίκηση? 100% ναι. Είναι πολύ καλοί όλοι οι άνθρωποι εδώ πέρα στην ομάδα. Κάτι το οποίο δεν το συναντάς εύκολα σε αυτήν την κατηγορία. Οι συνθήκες πιστεύω είναι ιδανικές και θα έλεγα ότι μερικές ομάδες ακόμα και στη Β' Εθνική δεν έχουν τόσο μεγάλη οργάνωση. Πραγματικά εδώ πέρα αξίζουν συγχαρητήρια σε όλους. Και σίγουρα είναι μια πολύ ευχάριστη συνεργασία και για μένα. Για έναν έτσι νέο ποδοσφαιριστή που θέλει να διακριθεί. Και συνεργασία σου με τον προπονητή, τον Μιχάλη Κάτσικα και όλο το υπόλοιπο team.
Άριστη είναι. Ο κύριος Μιχάλης είναι ένας πολύ έτσι έμπειρος coach. Μας έχει βοηθήσει όλους. Πάντα ξέρει τι να πει στο ημίχρονο να μας ενσυχώσει. Άμα κάποια στιγμή το μάτς δεν πάει καλά, ξέρει που να εστιάσουμε. Και θεωρώ ότι είμαστε σε καλά χέρια και πιστεύω ότι θα έχουμε και καλή πορεία στη συνέχεια. Πώς είδες τον όμιλο και το πρωτάθλημα μέχρι την τέταρτη αγωνιστική που διακόπηκε? Ποια εικόνα σχημάτισες? Ότι ο ρυθμός ήταν πολύ καλός σε όλα τα μάτς. Δηλαδή πηγαίναμε πάνω κάτω. Η φυσική κατάσταση ήταν πολύ σημαντική. Αλλά πιστεύω ότι παίζονταν καιρό ποδόσφαιρο. Δηλαδή όταν εμείς θέλαμε και όταν οι συνθήκες μας το επιτρέπανε και παίζαμε στην έδρα μας που το γήπεδο είναι έτσι καλό, βάζαμε την μπάλα κάτω και μπορούσαμε έτσι να έχουμε μια ανάπτυξη και ένα build-up, το οποίο πιστεύω ότι άλλες ομάδες το απέφευγαν επειδή δεν ήθελαν να πάρουν κάποιο τέτοιο ρίσκο. Τουλάχιστον αυτές που παίξαμε αντίπαλοι μέχρι τώρα. Ωραία. Κώστα, θα ήθελα έτσι το δικό σου μήνυμα, το μήνυμα του ποδοσφαιριστή του Ουκιανού Αστέρα Βάρης, του Κώστα Ταμπίζα, σε όλους όσους ασχολούνται με τον αθλητισμό και με το ποδόσφαιρο. Τι θα ήθελες να τους πεις? Θα ήθελα να πω σε όλους ότι παρόλο που ήταν μια αποχή μεγάλη από τα γήπεδα, πολλοί θα σκεφτούν να το βάλουν κάτω, είτε για οικονομικούς λόγους είτε για προσωπικούς λόγους. Αλλά άμα το θέλεις πολύ να το κυνηγήσεις, και πραγματικά το ποδόσφαιρο είναι ένα πράγμα το οποίο όλοι μας το αγαπάμε όσοι ασχολούμαστε με αυτό, και να μην το βάλουμε κάτω και να συνεχίσουμε μέσα από τη σκληρή δουλειά να προσπαθήσουμε να πετύχουμε αυτό, ο καθένας αυτό που θέλει. Και τι να περιμένουμε από τον Κώστα Ταμπίζα και από την ομάδα με την επανέναρξη του πρωταθλήματος? Ανάλογη πορεία και ανάλογες εμφανίσεις? Σίγουρα έχουμε δημιουργήσει κάποιες προσδοκίες με την πορεία μας. Θα προσπαθήσουμε να το συνεχίσουμε αυτό μέσα από προσπάθεια ατομική και ομαδική, και πιστεύω ότι δεν έχουμε να φοβόμαστε κανέναν.